Ρε μαλάκα, βρες μια μέρα. Δεν μου χαιρετάς. Και είδα κάποιοι τύποι. YouTube ρε μαλάκα. Δεν σε γαμίσω του λέω. G-Hunters, γιατί το κυνήγι φαντασμάτων είναι παιχνίδι για μας. Από την ημέρα που φύγαμε από το νεκροταφείο, το ίδιο όνειρο με στοιχιώνει. Μια σκιά μου λέει πως είναι ο Αναστάσης και μου λέει να πάω σε ένα συγκεκριμένο μέρος. Εκείνη τη στιγμή η σκιά εξαφανίζεται και μετά δεν συνεχίζεται. Σήμερα ήρθαμε στην Καναπίτσα να ράξουμε για μια μπύρα και ο Άκης μας είπε για τον Αναστάση ότι μπήκε μέσα στο σώμα του, στα όνειρά του και του είπε να πάμε στο σπίτι στον Άγιο Μινά γιατί θέλει να γαλινέψει η ψυχή του. Εμείς πήγαμε σπίτι, ετοιμαστήκαμε, πήραμε τα συνεργά μας και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. 12.30 ώρα δώσαμε ραντεβού με τα παιδιά και θα μπούμε μέσα στο σπίτι. Δεν ξέρω τι θα αντιμετωπίσουμε και τι θα δούμε εκεί μέσα, αλλά όσο είμαστε ενωμένοι σαν G-Hunters, τίποτα παραφυσικό ή όχι δεν μπορεί να μας κερδίσει. Θα γαληνέψουμε την ψυχή του. Μαλάκα, πού είναι ο Μανασής? Δηλαδή, του είχαμε πει θα πάμε εκεί στην Καναπίτσα. Δεν ξέρω ρε μαλάκα, γάμισε. Πού έχει χαθεί ρε φίλε? Πώς θα πάμε στο νεκρόσπιτο έτσι, Έχω στο σκάσει, σπίτι του ρε Αναστάση? μαλάκα. Θα τον πάρω τηλέφωνο. Δεν έχουμε... Σταμάτα λίγο ρε φίλε να πάρω ένα τηλέφωνο. Έλα. Όπου λείπει, δώσαμε Ρε σημείο μαλάκα, δεν συνάντησης. γίνεται ρε φίλε να πάμε χωρίς αυτό. Πάρ' το, να. Δώσαμε σημείο συνάντησης. Πάρ' το μαλάκα. Μανασί, πού είσαι ρε? Πού είσαι? Πάμε στο σπίτι του Αναστάση, πού είσαι? Δώσαμε σημείο συνάντησης στην Καναπίτσα. Δεν μπορώ ρε φίλε να έρθω, δεν μπορείς να φανταστείς τι έγινε. Τι έπαθες, γιατί είσαι έτσι? Τώρα δεν μπορώ να μιλήσω πάρα πολύ. Ναι. Ξέρετε πάντως ότι είμαι καλά, είμαι εντάξει, απλά έγινε κάτι που πρέπει αύριο να μιλήσουμε γι' αυτό. Κάτι που, να σου πω, και τι να κάνουμε εμείς, να συνεχίσουμε την έρευνα? Εσείς συνεχίστε την έρευνα, μην με περιμένετε εμένα, θα τα πούμε αύριο. Τώρα δεν μπορώ να μιλήσω καθόλου. Έλα πάμε. Πάμε, Θανάση. Γεια σου Μανασί. Έλα, γεια σου, συνεχίζουμε. Θα πάμε μόνοι μας ρε μαλάκα. Πάμε να κάνουμε Φίλε να πάμε, δεν γίνεται τώρα. Αυτό το είπαμε. Φίλε καλά πάμε έτσι είναι στο όνειρο μου. Αυτό το είναι. ίδιο, Πού ναι. είναι? Μαλάκα τι αυτό ρε φίλε! Ποιο? Μαλάκα, τι Ρε μαλάκα ξεκολλάτε ρε μαλάκε. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα? Ρε φίλε πώς είναι κανείς που μας κάνει βλάκα. Κάποιος πρέπει Ω μαλάκα τι είναι αυτό! Ρε μαλάκα! Ρε μαλάκα! Μαλάκα, τι είναι αυτό? Κάτσε, άνθρωπος είναι, άνθρωπος είναι, να το ρωτήσουμε. Να το ρωτήσουμε. Φίλε, τι είναι αυτό το σπίτι? Αναστάση. Αναστάση, ο Αναστάσης είσαι? Τι δείχνει? Αναστάση! Γιατί το σπίτι είναι αυτό. Ρε μαλάκα! Εδώ θα μείνουμε, σταματήστε ρε μαλάκες, δεν φοβόμαστε τώρα. Εδώ θα κάτσουμε ρε φίλε! Εδώ. Ξεκολλάτε λίγο ξεκολλάτε, εδώ θα κάτσουμε, ήρθαμε ρε μαλάκα. Πάμε να παρκάρουμε εδώ. Πάμε. Πού πήγε ρε? Πάμε εδώ, δεν με νοιάζει, θα μπούμε μέσα. Είδες τι έγινε? Εμφανίστηκε Ρε μαλάκα κάποιος δεν το μπροστά πιστεύω ρε μου. μαλάκα αυτό το πράγμα. Εμφανίστηκε κάποιος μπροστά μας, λέει είμαι ο Αναστάσης, δεν είπε κάτι, έδειχνε το σπίτι. Και όταν λέμε Αναστάση και βλέπουμε το σπίτι, εξαφανίζεται. Παιδιά, πάμε να Ρε φύγουμε. φίλε δεν ξέρω τι έχω πάθει. Και αν νομίζετε ότι αυτό το σπίτι είναι τρομακτικό μόνο το βράδυ, δείτε τις εικόνες το πρωί. Η μόνη είσοδος είναι από πίσω. Από εκεί μπήκαμε και από εκεί ξεκίνησε η έρευνα για το παραφυσικό. Μαλάκες δεν μπορώ αλήθεια. Πραγματικά εγώ δεν μπαίνω. Δεν μπαίνω. Όχι ρε μαλάκα θα μπούμε, ήρθαμε εδώ για να μπούμε. Φουσκώ. Γιατί θα Ένα μπούμε βίντεο ρε μαλάκα. μαλάκα. Ένα λεπτό, ησυχία. Και εγώ στην αρχή έτσι σκάλωσα και λέω να μην μπούμε. Αλλά το είδατε όλοι με το που είπα Αναστάση, εξαφανίστηκε. Είναι εκεί μέσα. Πρέπει να τον βρούμε.
Πρέπει να πάμε, ρε φίλε. Πρέπει να πάμε. Βίντεο ήρθαμε τώρα. Πρέπει Γιατί να πάμε, γυρνάμε ρε σπίτια μαλάκα. μας, ρε φίλε. Πάμε να το κάνουμε, παιδιά. Μπορούμε. Φίλε, κι εγώ όχι εσύ, ρε μαλάκα, αλλά εντάξει. Πάμε. Να μιλήσουμε λίγο στην κάμερα, να του εξηγήσουμε τι έχει γίνει. Λοιπόν, παιδιά, είμαστε έξω από το νεκρόσπιτο. Το είδατε και πριν τι έγινε, τι είδαμε. Και πάμε να πούμε. Κούσκο, πες και εσύ κάτι. Τι να πω, ρε πει, μαλάκα, τι να πω, Άκη. γάμο την πουτάνα μου. Τι να πω κι εγώ, ρε Έτοιμος, μαλάκα, εγώ πιστεύω ότι Έλα, μπορούμε έλα, να φίλε να πάμε μέσα. Πάμε, power, μπορούμε. Πάμε να το κάνουμε, παιδιά, ό,τι γίνεται. Κούσκο, πάρε το φακό. Άρε μάνα. Άχι μάνα εσύ. Ρε είστε σίγουροι? Λέω να μπούμε, δεν ξέρω. Φίλε, πάμε. Φυσικά, ό,τι είναι να γίνει, να γίνει. ρε φίλε. Να σου πω, αυτό εδώ, παιδιά, είναι το περίφημο σπίτι του Αναστάσιου. Είναι διόροφο, έτσι. Από ό,τι βλέπω είναι διόροφο. Δεν ξέρουμε τι θα δούμε μέσα. Αλλά φίλε, πιστεύω ότι άμα είμαστε ενωμένοι κάτι θα γίνει. Φίλε, πώς θα μπορώ, φίλε, από εκεί. Κοίτα πως είναι η πόρτα, ρε μαλάκα. Προσπάθησε, ρε μαλάκα. Μισό λεπτό να δείξω. Παιδιά, θα κάνετε ησυχία. Θα ακούμε. Συγχαίρομαι. Πάμε. Τσιχάντες, ρε μαλάκες. Τσιχάρατε, μαλάκες. Πάμε. Φίλε, δεν είναι αστρόμο. Ίσως έλεγε κάποιος άστρο, δεν ξέρω πώς. Σου είπα ο Αναστάσης στην πρώτη γεύση. Είναι κανείς εδώ. Είναι κανείς εδώ? Όχι. Εντάξει, προχωράμε. Είναι κανείς εδώ? Ένα γυαλιά έχει κάτω. Σπασμένα γυαλιά κάτω. Παιδιά, με προσοχή, Είναι μαμαλάκι, κάτι ακούστηκε, ναι. Έλα, προχωράμε, άντε. Μαλάκες, πάμε να φύγουμε. Το αισθάνεστε κι εσείς αυτό? Αισθάνομαι ένα περίεργο συνέστημα, παιδιά, δεν ξέρω. Εδώ, ένα δωμάτιο. Μάθε, φανάσει λίγο να ακούσουμε. Τι να ακούσουμε, ρε. Έλα, ανοίξουμε τα δωμάτια. Πάμε τα δωμάτια. Τι γίνεται, ρε μάνα. Το ακούτε? Ρε μαλάκα, τι μπορούμε ρε Μαλάκες τι πω? Κάτι άνοιξε. Πάμε από εδώ, πάμε από εδώ. Νομίζαμε ότι θα πάμε και θα γελάσουμε. Νομίζαμε ότι όλα θα ήταν εύκολα. Αποδείχτηκε το αντίθετο. Επιστρέφουμε πιο δυνατοί. Λόγω κατάστασης τρόμου, οι μέρες περνούν και μας φέρνουν εδώ, πάλι εδώ. Λόγω κατάστασης τρόμου, το χρώμα του σκότους δικό μας, το χρώμα του σκότους δικό μας. Και όταν το φοράς, εσύ φοράς το δικό μου. Λόγω κατάστασης τρόμου, λόγω κατάστασης τρόμου, λόγω κατάστασης τρόμου, λόγω κατάστασης τρόμου. Οι μέρες περνούν και μας φέρνουν εδώ, πάλι εδώ.